Θα μου επιτρέψετε να γυρίσω λίγο αρκετά χρόνια πίσω, γύρω στα 30 χρόνια, και θα μου επιτρέψετε να πω και μια προσωπική ιστορία. Όταν αποφάσισα να ασχοληθώ με την τέχνη του χορού επαγγελματικά, δύο ήταν οι προοπτικές. Ή θα περνούσαμε εξετάσεις στην κρατική σχολή ορχιστικής τέχνης, ή θα πήγαινα σε κάποια ιδιωτική σχολή, όπου θα έπρεπε βέβαια να εισαχθώ με εξετάσεις από το Υπουργείο. Αυτό και έκανα λοιπόν. Πήγα πρώτα στην κρατική σχολή, τα παιδιά όμως ήταν πάρα πολλά που δίνανε εξετάσεις, με αποτέλεσμα να περάσει ο αφρός. Πολύ λίγα και καλά καταρτισμένα στο χορό παιδιά, που ήταν έτοιμοι χορευτές και χορεύτριες. Οι υπόλοιποι έπρεπε να μπούμε σε ένα άλλο αγώνα έβρεσης διδάκτρων και καινούριων εξετάσεων. Εγώ επέλεξα το Κέντρο Παραστατικών Τεχνών που στεγαζόταν στο Southeastern College. Ήμουν ευγνώμων που υπήρχε αυτή η εναλλακτική. Αλλιώς θα έπρεπε να μην ασχοληθώ με αυτό που αγαπούσα. Και αυτή βέβαια είναι η καλή πλευρά της ιστορίας. Ποιο είναι το πρόβλημα λοιπόν? Το πρόβλημα είναι πως δεν είχα λεφτά, ούτε εγώ βέβαια, αλλά ούτε και οι γονείς μου. Αναγκάστηκα να δουλεύω τη νύχτα στο θέατρο και στο τραγούδι για να συμπληρώσω τα λεφτά που μπορούσαν να μου διαθέσουν οι γονείς μου και να σπουδάσω. Ο χορός είναι επίπονη διαδικασία. Ξεκινούσαν τα μαθήματα από τις 8 το πρωί και τελειώνανε το μεσημέρι ή και το απόγευμα, και το βράδυ έπρεπε να πάω να δουλέψω. Πολλές φορές είχα σοβαρούς τραυματισμούς από την κούραση. Δεν γινόταν αλλιώς όμως. Έπρεπε να κυνηγήσω το όνειρό μου. Γι' αυτό, κυρίες και κύριοι, δωρεάν εκπαίδευση είναι ατομικό και πρέπει να είναι ατομικό και κοινωνικό δικαίωμα, για να μην έρχονται οι άνθρωποι σε αυτή τη θέση. Πόσοι φοιτητές στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή κυνηγάνε τα όνειρά τους? Δουλεύουν ταυτόχρονα για να μπορέσουν να ζήσουν και να σπουδάσουν? Πάρα πολλοί. Για ποια δωρεάν εκπαίδευση μιλάμε? Εμείς προσπαθούσαμε να αποφύγουμε. Αυτά γινόντουσαν πριν 30 χρόνια στην καλλιτεχνική εκπαίδευση και φυσικά συμβαίνουν ακόμα. Και προσπαθούσαμε, ονειρευόμασταν μία δημόσια εκπαίδευση, η οποία δεν ήρθε ποτέ. Και πότε βλέπουμε αυτό που θέλετε να κάνετε αυτή τη στιγμή, αντί να καλυτερεύσετε την καλλιτεχνική εκπαίδευση όπως περιμέναμε, εσείς πάτε να σύρετε όλη την εκπαίδευση και την παιδεία σε αυτή την κατάσταση. Γιατί ποια υποκειμενικά κριτήρια εισαγωγής ή μη εισαγωγής στη σχολή καθόρισαν το δικό μου μέλλον? Με ποια δίθεν υποκειμενικά κριτήρια έπαιρνα την αξιολόγησή μου από τους καθηγητές μου, τη στιγμή που λόγω φτώχειας έπρεπε να δουλεύω τριπλά από τους άλλους συμμαθητές μου? Αυτό ακριβώς θέλετε να γιγαντώσετε και θα το κάνετε. Η εποχή των μεγάλων ανισοτήτων έρχεται. Αυτά που επιδιώκεται με την ελάχιστη βάση εισαγωγής είναι ακριβώς αυτό που βλέπουμε και σήμερα. Ελάχιστοι φοιτητές στα δημόσια πανεπιστήμια, οι οποίοι και αυτοί θα πληρώνουν σιγά σιγά τα μεταπτυχιακά και τα προπτυχιακά τους, και οι υπόλοιποι θα πουλάνε τα πάντα για να σπουδάσουν ή θα φεύγουν στο εξωτερικό, γιατί τελικά θα τους έρχεται πιο φθηνά. Η εποχή που τα ελληνικά πανεπιστήμια θα περάσουν σε μεγαλύτερη παρακμή έρχεται. Τη στιγμή που οι δημόσιες δαπάνες για την παιδεία είναι εξαιρετικά χαμηλές και διαφαίνεται περαιτέρω μείωση της χρηματοδότησης, η παρακμή φυσικά έρχεται. Όταν η αναλογία καθηγητών και φοιτητών είναι 1/47, ενώ ο μέσος όρος στην Ευρώπη είναι 1/13, και εσείς βάζετε τα δημόσια πανεπιστήμια να ανταγωνίζονται με αυτές τις συνθήκες άλλα ιδρύματα που θα έχουν και κρατική χρηματοδότηση και πρόσβαση σε ευρωπαϊκά προγράμματα, ποιος θα καταφέρει να επιβιώσει και να είναι ανταγωνιστικός? Κανείς. Πώς θα μπορέσουμε να εξελίξουμε μια παιδεία που δεν έχει σωστές βάσεις, που δεν έχει καν το μηχανισμό ελέγχου και αξιολόγησης των παρεχόμενων προγραμμάτων σπουδών, αλλά έχει μόνο σοβαρές ελλείψεις? Όμως δεν σας έχει απασχολήσει στις μέχρι τώρα διατάξεις του νομοσχεδίου αυτή η περίπτωση. Εδώ έχουμε πάνω απ' όλα τη μακροχρόνια αποτυχία της πολιτικής να θέσει ως συνταγματικό ζήτημα το πρόβλημα της κατανομής του κόστους της δημόσιας εκπαίδευσης, όπως και γενικότερα του κοινωνικού κράτους, αλλά και του κοινωνικού κράτους δικαίου, στο οποίο εμείς πιστεύουμε. Η αποτελεσματική προστασία των δικαιωμάτων
προϋποθέτει πολιτική επαγρύπνηση και ενεργοποίηση, πολύ πριν από την περίοδο της κρίσης. Το άρθρο 16 που υπάρχει από το 1975 με μια αναθεώρηση του 1986, με μεταφορά του άρθρου στη Δημοτική, παραβιάζεται διαρκώς. Το δικαίωμα στην εκπαίδευση είναι το αρχαιότερο κοινωνικό δικαίωμα στο ελληνικό συνταγματικό δίκαιο, αλλά και το πιο σύνθετο ταυτόχρονα. Υπάρχουν υποχρεώσεις των κρατικών οργάνων, η ανάπτυξη και προαγωγή της έρευνας και της διδασκαλίας και η υποχρέωση παροχής εκπαίδευσης σε όλες τις βαθμίδες. Θεσμικές εγγυήσεις είναι η πλήρης αυτοδιοίκηση των ανώτατων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων με τους καθηγητές ως δημόσιους λειτουργούς. Το συνταγματικό δικαίωμα στην εκπαίδευση διαπλέκεται και συμπληρώνεται από την προστασία του ως ανθρώπινου δικαιώματος στο διεθνές δίκαιο. Γενικότερα, από το διεθνές και ευρωπαϊκό δίκαιο προκύπτει ότι το σχετικό κοινωνικό δικαίωμα συγκροτείται ιδίως ως δικαίωμα πρόσβασης στο δημόσιο αγαθό της εκπαίδευσης. Και βλέπουμε, ψάχνοντας και διαβάζοντας, ότι υπάρχει διαρκής υπονόμευση του άρθρου 16 από το 1992. Μας το φέρνετε σιγά σιγά το νερό που βράζει μέχρι να το συνηθίσουμε. 1992, νόμος ο οποίος λέει για δυνατότητα επιβολής διδάκτρων για τα μεταπτυχιακά. Καμία αντίρρηση αντισυνταγματικότητας. Το 1997 δημιουργία ΕΑΠ, Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Αποσκιωπάται και εδώ το συνταγματικό ζήτημα. 2005, ίδρυση ΔΙΠΑΕ, Διεθνούς Πανεπιστημίου της Ελλάδας, όπου προβλέπεται επίσης συμμετοχή στις δαπάνες φοιτησης, με ξεκάθαρη αναφορά στο άρθρο 5 σε δίδακτρα, μόνο για αλλοδαπούς φοιτητές, στην προπτυχιακή του φάση, γεγονός που προκάλεσε την ορθή αντίδραση του Επιστημονικού Συμβουλίου της Βουλής, με αποτέλεσμα ο Υφυπουργός να κάνει δεκτή την παρατήρηση και όλοι οι φοιτητές, δηλαδή και οι Έλληνες, να πληρώνουν. Για άλλη μια φορά η λέξη δίδακτρα άλλαξε και έγινε οικονομική συμμετοχή. Το τελευταίο επεισόδιο της επιβολής διδάκτρων έγινε το 2008 για τις μεταπτυχιακές σπουδές. Στην αιτιολογική έκθεση επί του νομοσχεδίου αναφέρεται στην αρχή η εξής φράση: κωδικοποιεί και συμπληρώνει τις ισχύουσες διατάξεις για τις μεταπτυχιακές σπουδές. Ανακριβής νομικά φράση, η οποία έχει σαν στόχο να την παρουσιάσει σαν μια ήπια νομοθετική πρωτοβουλία. Καμία αναφορά από το Επιστημονικό Συμβούλιο για το συνταγματικό ζήτημα αυτή τη φορά. Εδώ και 2 δεκαετίες λοιπόν, ο νομοθέτης έχει σε διάφορες περιπτώσεις εξαιρέσει ορισμένα πεδία της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης από το σύστημα της δωρεάν παιδείας. Το Σύνταγμα απλώς απουσιάζει από την νομοθετική διαδικασία. Να αναφέρουμε και τον περιορισμό της δωρεάν διανομής βιβλίων και συγγραμμάτων βάσει εισοδηματικών κριτηρίων, που ήταν σε αναστολή εφαρμογής για μια 20ετία, χωρίς όμως να καταργείται. Αυτό δεν τιμά τον τρόπο νομοθέτησης στη χώρα μας. Τιμά όμως το κέρδος που άρχισε να κάνει την παρουσία του αισθητή παντού. Και μετά από τις δικίες που λάβανε χώρα, που κάποιοι υποστηρίζουν, επικαλούμενοι την νομολογία, ότι η επιβολή διδάκτρων είναι οριακά μόνο συνταγματικά ανεκτή και δικαιολογείται μόνο για την κάλυψη του κόστους λειτουργίας και μόνο σε ύψος που δεν είναι κοινωνικά απαγορευτικό. Και εδώ είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το ύψος των διδάκτρων που ταιριάζει στην ελληνική κοινωνία? Στην ελληνική κοινωνία που φτωχοποιείται διαρκώς, ποιος θα το καθορίσει αυτό? Κυβερνήσεις που δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα του πολίτη? Κυβερνήσεις και εξουσίες που δεν έχουν καμία σχέση με τη λογική και τη συνεννόηση? Κάποιοι λοιπόν θέλουν να ερμηνεύουν δήθεν δυναμικά το Σύνταγμα και να φέρουν στο μέλλον και την αναθεώρηση του άρθρου 16, το οποίο είναι και ο στόχος τους εδώ και χρόνια τελικά. Οπότε δεν αρκεί να μιλάμε για αντισυνταγματικότητα, αλλά για διαχρονική προστασία του συντάγματος. Αυτό χρειάζεται. Αυτή η προστασία και η περάσπιση του συντάγματος μας φέρνει στη θέση να σας ζητάμε να αυξήσετε γενναία τον προϋπολογισμό για την παιδεία σε όλες τις βαθμίδες, να δοκιμάσετε να ακούσετε αυτό το διαχρονικό αίτημα του 15% του προϋπολογισμού για την παιδεία,
και να ακούσετε και να ακούσουμε όλοι μας και όλες μας πιο προσεκτικά τις φωνές των παιδιών, των μαθητών, των φοιτητών που βιώνουν τα προβλήματα, τα διέξοδα, τις αντιφάσεις και επιμένουν να ονειρεύονται και να διεκδικούν. Ας τους το επιτρέψουμε λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ.